Είσαι έτοιμος? Ναι. Καλημέρα σας. Θα σας καλωσορίσω στη διάσκεψη τύπου για την παρουσίαση των πακέτων των εισιτηρίων διαρκείας. Πρώτα θα μιλήσει εκ μέρους της διοίκησης το μέλος του ΔΣ Ανδρέας Λευκαρίδης και στη συνέχεια θα πούμε λεπτομέρειες για τα πακέτα των εισιτηρίων διαρκείας. Καλημέρα σε όλους. Θα σας καλωσορίσω στη σημερινή συνέντευξη τύπου για την παρουσίαση των πακέτων εισιτηρίων διαρκείας. Σαν μέλος της διοίκησης της ΑΕΚ, το μήνυμα που θέλω να στείλω στον κόσμο της ομάδας μας είναι να ανταποκριθεί στο κάλεσμα και να παραμείνει μόνιμα τη φετινή σεζόν στο πλευρό της, προμηθευόμενος στα εισιτήρια διαρκείας. Είναι πολύ σημαντικό για την ομάδα μας να αγωνίζεται σε γεμάτο γήπεδο μπροστά σε μια εξέδρα με παλμό και ενθουσιασμό. Επίσης, η έγκαιρη αγορά των εισιτηρίων διαρκείας θα προσφέρει οικονομική ενίσχυση στη διοίκηση σε μια δύσκολη και ουσιαστική νεκρή από πλευράς εσόδων περίοδο. Αντιλαμβανόμαστε πλήρως τις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετωπίζει όλος ο κόσμος, γι' αυτό και αφενός διατηρήσαμε τις τιμές σε ιδιαίτερα ελκυστικά επίπεδα και αφετέρου προσφέρουμε τα εισιτήρια διαρκείας με έκπτωση σε περίπτωση που κάποιος τα προμηθευτεί μέχρι τέλος του μηνός. Επιπλέον θα σας παρουσιάσουμε και στη συνέχεια τα πολλά εκπτωτικά προνόμια σε προϊόντα και υπηρεσίες με την κάρτα του εισιτηρίου διαρκείας να έχει αξία και εκτός γηπέδου. Ο στόχος που έχουμε θέσει είναι η διάθεση 2.000 εισιτηρία διαρκείας. Ο κόσμος έχει αποδείξει πόσο πονά και λατρεύει την ομάδα μας και τον καλούμε να κάνει πράξη το σλόγαν «Ενίσχυσε το όνειρό μας». Με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση του κάθε αξί, το μέλλον μας ανήκει. Σας ευχαριστώ. Ενίσχυσε το όνειρό μας είναι το σλόγαν, όπως ακούσατε και από τον κύριο Λευκαρίδη. Τα εισιτήρια διαρκείας χωρίζονται σε 7 κατηγορίες, συν 2 υποκατηγορίες. Επίσης, έχουμε ειδικές εκπτώσεις σε όσους αγοράσουν τα εισιτήρια διαρκείας μέχρι τέλος του μήνα, μέχρι τις 31 Εβδόμου. Πρώτα είναι το Premium Platinum, αφορά την κεντρική κερκίδα επισήμων. Η αξία του είναι 1.000 ευρώ, είτε το αγοράσει κάποιος τώρα, είτε το αγοράσει στην συνέχεια. Η κατηγορία Gold, επίσης στην κερκίδα επισήμων, η αξία του εισιτηρίου διαρκείας είναι 400 ευρώ. White χωρίζεται σε 2 κατηγορίες, υποκατηγορίες. White A είναι η οικογενειακή κερκίδα, 250 ευρώ σε όποιον προμηθευτεί μετά τις 31 Εβδόμου, 220 ευρώ σε όποιον προμηθευτεί μέχρι τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Έχει δηλαδή έκπτωση 30 ευρώ. White B είναι η ειδική υποκατηγορία για τους παλέμαχους, που βέβαια πρέπει να πληρούν συγκεκριμένα κριτήρια, δηλαδή να έχουν αγωνιστεί 5 χρόνια είτε στην ΑΕΚ είτε στον πεζοπορικό και την ΕΠΑ. Περισσότερες πληροφορίες μπορούν να πάρουν από την απευθυνόμενη στην μπουτίκ. 150 ευρώ η κανονική τιμή, περιλαμβάνει και την εγγραφή τους ως μέλος του σωματείου. Στη συνέχεια έχουμε την κατηγορία Silver, Silver A και Silver B, ανδρικό και γυναικείο. Είναι 200 ευρώ η τιμή του, 160 ευρώ με την έκπτωση. Το Silver B απευθύνεται, η ειδική αυτή υποκατηγορία απευθύνεται σε άνεργους που και εδώ πληρούν συγκεκριμένα κριτήρια. Εάν έχουν οποιασδήποτε απορίες μπορούν να απευθυνθούν στην μπουτίκ. Είναι μόλις 100 ευρώ η κανονική τιμή, χωρίς να έχουμε έκπτωση, από τη στιγμή που είναι τόσο χαμηλή τιμή. Η επόμενη κατηγορία είναι η κατηγορία Pink, αφορά γυναίκες, σύζυγους κατόχων εισιτηρίων διαρκείας White και Silver. Και εδώ πολύ χαμηλή ελκυστική τιμή, 100 ευρώ. Το νεανικό φοιτητικό εισιτήριο διαρκείας, το Green, 100 ευρώ επίσης. Και το Yellow, το παιδικό, μόλις τα 10 ευρώ. Τα προνόμια για κάθε κάτοχο με συντονία για τους Premium Platinum, ειδικά διαμορφωμένος χώρος στάθμευσης, καθορισμένη καρέκλα με το όνομα του κατόχου στο κεντρικό σημείο του χώρου επισήμων, αποκλειστική είσοδος στον χώρο του σταδίου, καφέ ή τσάι από την καφετέρια του γηπέδου και εκπτώσεις σε αγαθά και υπηρεσίες. Η κατηγορία Gold
χώρο στάθμευσης εντός της περίφραξης του σταδίου, καθορισμένη καρέκλα επίσης στον χώρο των επισήμων, αποκλειστική είσοδος στον χώρο του σταδίου και εκπτώσεις σε αγαθά και υπηρεσίες. Και η κατηγορία White, καθορισμένη καρέκλα στον κεντρικό χώρο πάνω από την φυσούνα, αποκλειστική είσοδος στον χώρο του σταδίου και εκπτώσεις σε αγαθά και υπηρεσίες. Θα συμπεριλαμβάνουν όλους τους εντός έδρας αγώνες πρωταθλήματος και των play-offs, σε περίπτωση που η ομάδα δεν τερματίσει στο πρώτο γκρουπ. Όλους τους εντός έδρας αγώνες κυπέλλου μέχρι και την προημιτελική φάση, δεν συμπεριλαμβάνει δηλαδή το ημιτελικό και το τελικό. Όλους τους εντός έδρας φιλικούς αγώνες και όλους τους εντός έδρας αγώνες πρωταθλήματος πεδόσφαιρας γυναικών της κανονικής διάρκειας του πρωταθλήματος. Δεν θα συμπεριλαμβάνουν, όπως είπα και πιο πριν, τους αγώνες των play-offs σε περίπτωση που η ομάδα τερματίσει στο πρώτο γκρουπ, αγωνιστεί στο πρώτο γκρουπ, και σε περίπτωση που η ομάδα προκληθεί στον ημιτελικό και τον τελικό του κυπέλλου. Οι τρόποι πληρωμής μετρητά όλο το ποσό, με επιταγή, με πιστωτική κάρτα με δυνατότητα αποπληρωμής έως 6 άτομες δόσεις και είναι δεκτές όλες οι πιστωτικές κάρτες. Είναι σημαντικό να το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Στη συνέχεια, τις επόμενες μέρες θα ανακοινώσουμε και την online αγορά για να μπορεί και με αυτόν τον τρόπο να προμηθευτεί κάποιος τα εισιτήρια διαρκείας. Η διάθεση αρχίζει άμεσα. Αύριο το πρωί θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη διάθεση των εισιτήρων διαρκείας. Οι κάτοχοι των καρτών Premium, Platinum, Gold και White θα πρέπει να ανανεώσουν τις θέσεις τους μέχρι τέλος του μήνα. Δεν είναι εφικτή αγορά εισιτήριου με προκαταβολή. Στις αγορές μέσω διαδικτύου δεν είναι εφικτή αλλαγή θέσης ή ακύρωση της συναλλαγής. Κάθε παιδικό εισιτήριο διαρκείας πρέπει οπωσδήποτε να συνοδεύεται από τουλάχιστον ένα κανονικό. Και επειδή συνήθως έχουμε απορίες, οι τιμές για κάτοχους εισιτηρίων διαρκείας Gold, εκτός από το αντρικό, που συνοδεύουν δηλαδή που πηγαίνουν στην εξέδρα των επισήμων, είναι οι αντίστοιχες. Το γυναικείο 400 ευρώ, το μαθητικό 200 ευρώ και το παιδικό 100 ευρώ. Φέτος το εισιτήριο διαρκείας είναι ταυτόχρονα και εκπτωτική κάρτα. Η ομάδα μας πέτυχε να εξασφαλίσει τις καλύτερες δυνατές προσφορές σε προϊόντα και υπηρεσίες με ανταποδοτικά ωφέλη για την ομάδα, τον κόσμο και τις ίδιες τις επιχειρήσεις. Το μόνο που έχει να κάνει κάποιος είναι να παρουσιάσει την κάρτα του εισιτηρίου διαρκείας και την πολιτική του ταυτότητα στις επιχειρήσεις και να επωφεληθεί από τις προσφορές. Έχουμε συμφωνήσει με πολλές εταιρείες και θα συμφωνήσουμε με ακόμη περισσότερες στη συνέχεια. Ο κατάλογος των επιχειρήσεων θα ανανεώνεται και θα προστίθενται νέα προϊόντα και υπηρεσίες καθ' όλη τη διάρκεια της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Θα έχουμε ειδικό κομμάτι στην επίσημη ιστοσελίδα. Ο κόσμος μπορεί να υποφεληθεί εκπτώσεις είτε σε ρούχα, σε υποδήματα, σε εστιατόρια, σε ηλεκτρικά είδη και διάφορα άλλα αγαθά και υπηρεσίες. Σας ευχαριστώ.